Έρθει να πλακώσει, τι γίνεται, γεια. Έρθει να πλακώσει και στο ξύλο τους. Πήγα και πήρα και μαύρο μπουφάν. Οξύδικα ρε, τι. Ναι ρε, μην τα χάσουμε. Βαρδινογιάννης. Ναι, Μαρδίνης Βαρδινογιάννης. Κάτσε να περάσει. Έλα. Δώσ' τη βέργα στο μικρό. Γιώργο, να εδώ. Εδώ έχει σκιά. Σωρίβει με το Τζανάκα. Εδώ καλά δεν είναι. Πότε ο άλλος πάρει το πότε. Εδώ. Λες. Να έχει και σκιά. Έχεις και θέα. Ήρθανε ρε, Τάσο. Τζανάκα του Τσερίφ ήρθαν. Μόνο έχει. Τζανάκα του Τσερίφ. Τώρα, μισό λεπτό. Και μετά να βάλεις και τα κατσίκα να πετάξουν. Πού τα έχεις? Τα σκότσε εσύ ρε γάμο, με έπιασε καρέκλα εκεί. Ελιά. Καρέκλα εκεί, Τάσο. Αν δεν είναι καλά τα περιστέρια, κολοπαοξί θα σε κάνουμε σαν αυτόν που τον κάψαν το φούρνο. Θα τα σπάξουμε άμα δεν καλά. Ποιον κάψαν το φούρνο? Ήρθε η επιτροπή να τα Στην τέτοια. ρώτα, ρώτα. Τρώει η επιτροπή. Ήπια αυτός, ήπια. Τα γραμματίκια εδώ πέρα. Να ξέρω ότι είναι εδώ να έρθουμε να πάρουμε κανένα. Τρώνε και βλέπουνε. Άμα τρώνε καλά είμαστε. Να πάρει δυνάμεις για να έχει σωστό κριτήριο, ρε. Ξεκίνησε ο Καρασάβας. Αυτό είναι. Λοιπόν, ήρθαμε και στο 7ο κουμάσι εδώ πέρα του Μπάμπης Ασλανίδης, Περζανίδης, Φουντουκίδης, Ιωσήφιδης. Και το σημείο μου. Για να δούμε, αυτός είναι όρθιος, τι κάνει αυτός? Καθιστός είναι ξαπλωτός. Περιστεράεις εδώ πέρα. Μη σε κάνουμε σαν τον διαιτητή και σε κάψουμε το φούρνο. Πώς το λέγανε και τον διαιτητή, ρε? Που έγινε και βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ, εκείνος ο Βεράγκος. Κωνσταντινέας. Να προσέχεις, φούρναρη. Μη σε κάνουμε σαν τον Κωνσταντινέα. Μετά πριν του φύγουν ρε, τράβα όλα τα αμάξια στη σειρά έτσι. Επειδή αλφαδιάστηκαν εδώ. Είδες Γιώργο, θα τα δει το σήμα. Μπάμπης, απλωθείτε! Στην πυρήμπα, δεν πηγαίνει. Ποιος? Μπούλης. Ωραία και εσύ ο Μπούλης να έρθει τώρα. Πόσα είναι. Αφού τον είπαμε να σηκώσει κιόλας. Και λέει... Sorry. Μην κατηγορείς τον παλιό σου τον πρόεδρο. Τσακαλωμάτης. Εδώ άκουσες τι περιοχές, επιτροπή λέει, ο άλλος τρώει. Άρα το κριτήριο του τι θα είναι, το φαΐ ή η εικόνα για τα περιστέρια? Ωρα γάμο, δώρε. Και εδώ η διαιτησία, κομμουνιστικός δάχτυλος έπεσε. Τι γίνεται ρε?
Γιώργο, τι λέει, Δεν είναι πολύ πετάμενο. Ναι, αφού εσύ. Α, τώρα που θα βγάλω πουλάκια του αυτού, του χρόνου θα... Λούπας είναι, δεν παίζει, είναι πολύ φέρα. Χαραλάμπη, τα πουλιά τώρα που πετάνε τι είναι, φετινά, περσινά, προπερσινά, τι είναι. Φετινό πράγμα έχεις. Φρέσκο πράγμα δηλαδή, ωραία. Α, αυτό είναι. Δηλαδή, δώρε, είναι σαν τον Κίτσιο, ακόμα μαθαίνουνε δηλαδή. Α, και τον Κούδα, τον Μπέρκα. Αντί να ένα βήμα μπρος και 5 βήματα πίσω. Α, αυτό είναι. Πού πήγανε, δεν βλέπω τίποτα. Έτσι όπως τα λες είναι, Γρηγόρη. Τέρμα. Τώρα πιάσει το Χαραλάμπι. Ό,τι έπιασε, έπιασε. Τα τέτοια. Δεν χρειάζεται να μαλάκα. Να βγάλουμε πουλάκια από τα δικά σου πέτους και τον χρόνο να σπάσουν. Μπάκα, σου το ξεγράφει. Κατάλαβες. Γιώργο. Θέλει εκεί πάνω φύγει. Τώρα για φτερά δεν ξέρω. Τώρα δεν ξέρω. Δευτέρη, μετά αυτά τώρα 2 εβδομάδες, 20 μέρες είναι και ξέρεις. Όχι, Έλα, ναι. Πιάσε και το επιτελείο εκεί πέρα. Για να ρίξω και ένα βλέμμα στα ψηλά τα παραθύρια, γιατί εκεί πέρα με τίποτα. Χάθηκαν αυτά ρε Χαραλάμπη, χάθηκαν ρε. Χάθηκαν τα κουμάσια ρε, τα περιστέρια ρε γάμο. Τι γίνεται ρε Χαραλάμπη. Είμαστε για κατέβασμα Χαραλάμπη. Έλα εδώ μεριά. Θα κάνω σχόλιο περί ανέμων και υδάτων. Για τι σχόλιο θες να κάνω Γιώρικα. Καλά, εντάξει, αυτό εξυπακούεται. Αυτοί για φαΐ ήρθανε, δεν ήρθανε για τέτοια. Έλα ρε μπάρμπα. Ποιο εκεί, Ίσκιο, άντε εδώ, Ίσκιο. Για να δούμε εδώ πέρα, πού είναι ρε. Ωραία γάμο, στην Πελοπόννησο φτάσανε ρε Χαραλάμπη. Κολός φέρνουμε. Ο Σιμουλίκας ήρθε. Φωνάζει άλλη του Σιμουλίκα. Έχει πράγμα πάνω, έχει. Έχει λίγο, έχει. Κότσισα. Πού βρίσκει ρε εδώ. Δεν έχουμε πεσό. Δεν πέφτουν τα καλά. Είναι πουλιάνα. Θα κάνουμε να δεκάζουμε. Άλλα 8 είναι. Τι 11 και 12 ρε. Να παίζουν αυτά Καραλάμπη. Τι έγινε τώρα, κόλλησες στα ψηλά. Δεν θα τα αφήσω γιατί τα αφήνω, κάνα δεκάλεπτο τέταρτο και μετά τα λέω. Δεν πειράζει, πάλι τα πιο πολλά μαζεύτηκα εδώ. Θα πούνε, δεν είναι.
Δεν τα ενημέρωσες. Δεν τα μίλησα, Γρηγόρη. Τι κάνεις, σαν τον άνθρωπο κι αυτά. Πού βλέπουν αυτοί τώρα εκεί πάνω ρε γαμώτο. Τώρα ο Σουλούπας τώρα δεν έρχεται. Δεν ξέρω, τώρα θα κάνει την πετάξει κάτι και μετά. Ο Σουλούπας είναι μεγάλο. Να καρπενάει, να λάνει πλάκι. Πολύ κουβάσαι εδώ ρε. Πόσο, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και μια διπλή καλύβα, δηλαδή 10 καλύβες. Τι λένε εκεί οι βαθμολογητές. Άμα τα βγάλεις και αγριάψεις από την αρχή θα μάθουν που είναι για να τα μάθεις. Άμα θες σταμάτα το και μετά ξαναξεκίνα το. Όχι, και ο μικρός ο Καρασάβας εδώ. Ωραία εδώ, πάρ' τον πρώτο πλάνο τον Καρασάβα εδώ πέρα. Το Junior να, μα αυτό είναι. Ουε περιστεράεις. Εσύ μες στο κουμάσι γεννήθηκες δε. Πω. Γεια σφύρα κιόλας να σε ακούσω. Πώς φύγεις τα περιστέρια βρε. Δεύτερη. Ρίξε κανένα σφύριγμα ρε καλλιτεχνικό. Τι περιστεράεις είσαι.